Μέσα σε ένα απόγευμα η δημόσια ραδιοτηλεόραση φημώθηκε. Μέσα σε ένα απόγευμα 3.000 εργαζόμενοι απολύονται. Από μια κοινωνία που συνεχώς στερείται, δεν μπορεί να στερήσει κανείς και το δημόσιο λόγο. Η ΕΡΤ δεν είναι η εξαίρεση. Είναι ο κανόνας μιας αυταρχικής πολιτικής. Μιας πολιτικής που εδώ και χρόνια υπονομεύει και στερεί κάθε δικαίωμα. They hate our freedoms, our freedom of religion, our freedom of speech. They follow in the path of fascism, Nazism, and totalitarianism. And they will follow that path all the way to where it ends, in history's unmarked grave of discarded lives. Τι να πρωτοθυμηθούν? Μνημόνια. Χαράτσια. Σκουριές. Σχέδιο Αθηνά. Αμυγδαλέζα. Σκληρή καταστολή. Δεν επιτρέπουμε κανένα περιορισμό στην δημόσια Υγεία. Παιδεία. ενημέρωση. Η ΕΡΤ δεν θα κλείσει, θα παραμείνει ανοιχτή. Θα παραμείνει ανοιχτή μέσα από τον κόσμο που τη στηρίζει. Μέσα από εμάς και όσους πιστεύω.